Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Σήμερα εγκαινιάζουμε μια νέα σειρά στο κανάλι μου που θα ονομάζεται Sailing Unboxing. Στόχος θα είναι να σας παρουσιάζω διάφορα προϊόντα σχετικά με την ιστιοπλοεία που είτε τα αγόρασα για προσωπική μου χρήση, είτε μου τα έχουν στείλει εταιρείες για να τα δοκιμάσω. Αφορμή για αυτή την ιδέα ήταν το νέο μου απόκτημα, όχι και τόσο σχετικό με την ιστιοπλοεία, αλλά έχει να κάνει με τη μαγεία του βυθού. Και δεν είναι άλλο από το υποβρύχιο drone της Power Vision, το Power Ray. Link θα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Αν σας αρέσει αυτή η θεματολογία, κάντε ένα like στο βίντεο και αφήστε κάποιο σχόλιο με τις εισηγήσεις σας, ούτως ώστε να γίνομαι καλύτερος, μιας και είμαι πρωτάρης σε αυτού του είδους βίντεο. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, η χαρά είναι ζωγραφισμένη στο πρόσωπό μου και έρχεται να επιβεβαιώσει το ό,τι ηλικία και να έχει ένας άντρας δεν πάβει να είναι πάντα παιδί. Και όπως συνηθίζω να λέω, οι άντρες μένουν πάντοτε παιδιά. Απλά, μεγαλώνοντας ακριβένουν τα παιχνίδια τους. Μην σας κουράζω άλλο με το δικό μου ενθουσιασμό, πάμε να δούμε τι είναι αυτό το υποβρύχιο drone, τι περιέχει μέσα το πακέτο και πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι ότι έρχεται με βαλιτσάκι σκληρό όπως στις ταξιδιωτικές βαλίτσες. Βλέπουμε μέσα ότι υπάρχει διαχωριστικό κεφαλιζόν για προστασία και του drone αλλά και των εξαρτημάτων. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα αναλυτικά και να δούμε πώς θέτουμε σε λειτουργία τον drone. Αυτόν είναι τον drone. Έχει κάμερα 4K Ultra High Definition με 12 MP και 88 MP σε 2K. Από 25 fps μέχρι 60 fps αντίστοιχα. Και ανάλογα με το πακέτο που θα πάρεις υπάρχει επιλογή 32 και 64 GB αποθηκευτικού χώρου. Εδώ είναι η συσκευή Wi-Fi που με αυτόν το καλώδιο που είναι περίπου γύρω στα 70 μέτρα συνδέουμε τον drone με τη συσκευή και μετέπειτα συνδέουμε το κινητό μας ή το tablet μας, αφού προηγουμένως έχουμε κατεβάσει και εγκαταστήσει από την επίσημη ιστοσελίδα την εφαρμογή που μας επιτρέπει να χειριζόμαστε τον drone και να βλέπουμε τον βυθό. Έχουμε το τηλεχειριστήριο εργονομικό με το εξάρτημα που μπορούμε να στερεώσουμε πάνω το κινητό μας ή το tablet μας. Όλον τον τρόπο λειτουργίας θα τον αναλύσουμε στο επόμενο βίντεο που θα εξηγήσουμε και θα κάνουμε βίντεο στη θάλασσα. Τα γυαλιά VR, δεν σας κρύβω, τα έχω δοκιμάσει κιόλας και ανυπομονώ να τα δοκιμάσω και στο βυθό. Ένα άλλο καταπληκτικό εξάρτημα που έχει η συσκευασία μας μέσα είναι το Fish Finder για όλους τους λάτρεις του ψαρέμματος. Αυτό σας υπόσχομαι ότι είναι από το πρώτο που θα δοκιμάσω, μιας και είμαι και εγώ λάτρης του ψαρέμματος. Μαζί με τον Bait Drop που είναι για να μεταφέρουμε την πετονιά μας ή το δόλωμα πιο μακριά. Θα τα δείξουμε όλα στη χρήση τους αυτά. Και όπως όλες οι συσκευασίες υπάρχει μέσα το manual σε διάφορες γλώσσες. Τα καλώδια φορτίσματος και πάμε να το βάλουμε να φορτιστεί και να ετοιμαστούμε για το επόμενο βίντεο. Ανοίγουμε από εδώ το drone μας με αυτόν το καλώδιο. Ενώνουμε εδώ, εδώ
για τη συσκευή του Wi-Fi. Εδώ με αυτόν το καλώδιο θα φορτίσουμε το τηλεχειριστήριό μας και με αυτόν εδώ το καλώδιο θα φορτίσουμε το Fish Finder. Προσοχή, γιατί αυτόν το καλώδιο είναι για το reset. Δεν το χρησιμοποιούμε ποτέ. Παίρνουμε το μακρύ το καλώδιο. Περιμένουμε να φορτίσουν καλά οι μπαταρίες μας και να ετοιμάσουμε τον drone μας για να πάμε για κατάδυση. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.